Ελίζομαι μέσα στον πίτσα πίθωνας. Δεν είμαι βράχος, είμαι θάλασσα. Ζορίστηκα μα κάπου καταστάλαξα. Μπήκαμε στη φάση και τη χάλασα. Ελίζομαι μέσα στον πίτσα πίθωνας. Δεν είμαι βράχος, είμαι θάλασσα. Πήγα στον πυθμένα και την άραξα. Μπήκαμε στη φάση και τη χάλασα. Μέσα στο boot νιώθω άνετος. Κοίτα μου ψηλά πετώ σαν άετος. Παραμένω πάντα πιο απρόβλεπτος. Βολτάρω μες στο χουτ σαν αμαόρατος. Δηλώνω μες στη φάση ο πιο άρρωστος. Ξέρω ότι με προτίμασα πένταρο. Να είμαι ζορισμένος όχι χάλαρος. Να είμαι ζορισμένος όχι χάλαρος. Λύνω, δίνω το κουπλέ μου, ό,τι θέλω το κάνω. Τώρα παίζει φλάου το επόμενο πιάνο. Τι και να κάνεις, έχω κι άλλο πλάνο. Ή άλλη την μπάρα, έγινα αεροπλάνο. Είμαι high από μόνος μου, δεν θέλω push. Παίζω συνεχώς σε υψηλούς παλμούς. Σε παίζω στο μπροστό, σκάκι στην τράπλα. Ό,τι και να κάνεις, έχω μάθει push. Δεν είναι ο D-Ro με το rap god. Ή το Snoopy Dogg ή το 9 shot. Είναι κάπα τέλος με το χουνούρο. Μπαίνει μες στη φάση και τα κάνει πουτάνα μπρο. Πες μου ό,τι θέλεις, μην το πας απ' όλα μία. Ξέρω τι θα ακούσω, μία μαλακία. Έχω κρού για πειρατεία στη Σομαλία. Το χ είναι χώνερο, όχι ισοπαλία. Ελίζομαι μέσα στον πίσα πίθωνας. Δεν είμαι βράχος, είμαι θάλασσα. Ζορίστηκα μα κάπου καταστάλαξα. Μπήκαμε στη φάση και τη χάλασα. Ελίζομαι μέσα στον πίσα πίθωνας. Δεν είμαι βράχος, είμαι θάλασσα. Πήγα στον πυθμένα και την άραξα. Μπήκαμε στη φάση και τη χάλασα. Green line, Iceland, Red line, Amsterdam. Yellow line στο πλατάνι από τη μαλάξα. Skyline όταν πάμε τσάρκα. Θέλω το τραπέζι μου γεμάτο πιάτα. Το όνειρό μου από όσα είπα τα μισά πιάστα. Βλέπω παρεστήσεις όταν βλέπω τα άστρα. Με κοιτάνε οι πάντες και εγώ βάζω. Οι μάρες μου είναι ντόμπρες, δεν ξέρω τι λένε αυτοί. Όταν σκάω στη γειτονιά φωνάζουνε Χριστός Ανέστη. Δεν καπνίζω το χασίσι μου, το βράζω είναι νέστη. Το βάζω στην κατάψυξη όταν έχει ζέστη. Κυκλοφορώ στον πάτο και όλα είναι φρεστή. Δεν θέλω να με κοιτάνε, δεν θέλω την κορυφή. Ξεκίνησα από τον πάτο και γουστάρω να με εκεί. Είδες οι στοιχηματικές δεν με έχουν για φαβορί. Δεν λέω μαλακίες, ό,τι έγραψα το είδα. Οι ρήμες μου είναι ήλιος σε ένα μήνα καταιγίδα. Θέλουνε τα λεφτά μου μερικοί. Θα μεταφέρω την έδρα μου στην Νότια Αμερική. Δεν προμοτάρω τα κομμάτια μου, μου λένε τη φάση. Το κάνω για την πάρτι μου, ποιος γάμα τη φάση. Εκεί που πατάς, ο χωνέρο έχει περάσει. Το σημάδι το έχει αφήσει και ήρθε πίσω να διδάξει. Ελίζομαι μέσα στον πίτσα πίθωνας. Δεν είμαι βράχος, είμαι θάλασσα. Ζορίστηκα μα κάπου καταστάλαξα. Μπήκαμε στη φάση και τη χάλασα. Ελίζομαι μέσα στον πίτσα πίθωνας. Δεν είμαι βράχος, είμαι θάλασσα. Πήγα στον πυθμένα και την άραξα. Μπήκαμε στη φάση και τη χάλασα.